Τεχνικές μάρκετινγκ για τη βιωσιμότητα και την προσέλκυση πράσινων χορηγών σε ποδοσφαιρικούς συλλόγους. Οι ποδοσφαιρικοί σύλλογοι αγκαλιάζουν τη βιωσιμότητα στην προσπάθειά τους να προστατεύσουν τον πλανήτη, ώστε να μπορούν αύριο τα παιδιά και τα εγγόνια μας να παίζουν το αγαπημένο μας άθλημα. Στην προσπάθεια πρόθεσης της βιωσιμότητας, οι ποδοσφαιρικοί σύλλογοι, ομοσπονδίες και εγκαταστάσεις, βλέποντας μπροστά, υιοθετούν φιλικές στο περιβάλλον ενέργειες. Επίσης, ενισχύουν τις σχέσεις με το κοινό, ευαισθητοποιώντας και κινητοποιώντας τους φιλάθλους τους και τις τοπικές κοινωνίες στις οποίες δραστηριοποιούνται. Ενθαρρύνουν τους φιλάθλους τους να εφαρμόζουν βιώσιμες πρακτικές, όπως να ανακυκλώνουν και να συμμετέχουν σε περιβαλλοντικές δράσεις που διοργανώνουν. Ακόμα, συνεργάζονται με φορείς που προωθούν τη βιωσιμότητα του περιβάλλοντος, ενισχύοντας έτσι την αξιοπιστία τους στην ευρύτερη κοινωνία. Προάγοντας τη βιωσιμότητα, οι σύλλογοι μπορούν να προσελκύσουν νέους χορηγούς. Πώς μπορεί όμως μια εμπορική συνεργασία να ωφελήσει ένα χορηγό αλλά και ένα ποδοσφαιρικό σύλλογο? Μια πράσινη χορηγία προσφέρει μια μοναδική ευκαιρία στις επιχειρήσεις που θέλουν να εμπλακούν με το ποδόσφαιρο, το περιβάλλον και την κοινωνία. Ένας χορηγός ευθυγραμμισμένος με τις περιβαλλοντικές αξίες ενός συλλόγου ενισχύει την αξία και αξιοπιστία του στους οικολογικά ενσυνείδητους καταναλωτές. Οι σύλλογοι ενσωματώνουν προγράμματα εταιρικής κοινωνικής ευθύνης στις δράσεις τους. Ένας χορηγός μπορεί να συμμετέχει σε αυτές και να τις διαμορφώσει με βάση τη στρατηγική του. Στη συνέχεια, οι σύλλογοι δημοσιεύουν εκθέσεις βιωσιμότητας, επιδεικνύοντας την ευθύνη τους σε ενδεχόμενους χορηγούς. Επιπλέον, επικοινωνούν τις ενέργειές τους μέσω των καναλιών κοινωνικής δικτύωσης, σε εκδηλώσεις και φυσικά στους αγώνες τους. Στην αναζήτηση πράσινων χορηγιών, οι σύλλογοι επιδιώκουν να δικτυώνονται και να δημιουργούν σχέσεις με επιχειρήσεις που υποστηρίζουν παρόμοιες αξίες με το σύλλογο. Με τη βοήθεια των χορηγών, οι σύλλογοι μπορούν να ενισχύσουν την προαγωγή της περιβαλλοντικής βιωσιμότητας με τη χρήση φιλικών στο περιβάλλον συσκευασιών. Επίσης, προωθώντας την πώληση αναμνηστικών των ομάδων και άλλων οικολογικών εμπορευμάτων, αλλά και πράσινων τρόπων μετακίνησης στις ημέρες των αγώνων. Και φυσικά, δεν πρέπει να ξεχνάμε τη δύναμη των παικτών ως πρεσβευτών βιώσιμων πρακτικών. Δημοφιλείς παίκτες και προσωπικότητες συνδεδεμένες με μία ομάδα μπορούν να προωθήσουν και να περάσουν το μήνυμα για ένα βιώσιμο μέλλον στους φιλάθλους της ομάδας τους. Ποδοσφαιρικοί σύλλογοι και χορηγοί μπορούν να ενώσουν τις δυνάμεις τους με στόχο ένα βιώσιμο μέλλον για το ποδόσφαιρο. Αναπτύσσουμε το ποδόσφαιρο με σεβασμό και ενεργή συμμετοχή στην προστασία του περιβάλλοντος.